Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα θα δείξουμε κάτι ιδιαίτερο, κάτι ξεχωριστό, κάτι το οποίο μπορεί να μας φανεί πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ σημαντικό για να σώσουμε τη ζωή ή και ακόμα και τη δικιά μας ή κάποιου άλλου. Τι είναι αυτό? Είναι ένα τουρνικέ, αυτό που θα σας δείξω. Μπορεί κάποιος να χτυπήσει στο χέρι του, στο πόδι του, η αιμορραγία να μην σταματάει, να μην μπορούμε να τη σταματήσουμε, να πρέπει να το πάμε στο νοσοκομείο, αλλά αν θέλουμε να του σώσουμε το άκρο, όσο υπερβολικό και να ακούγεται, θα πρέπει να έχουμε ένα τουρνικέ. Και τι είναι αυτό τώρα? Δεν είναι κάτι βαρύ, είναι κάτι πολύ μικρό, είναι ένα σημάντας, τον οποίο μπορείτε να τον έχετε σε ένα τσαντάκι μαζί σας, σε κάποιο φαρμακείο αν έχετε στο αυτοκίνητό σας, στο σάκο σας, αν πάτε κάπου για κάποια εξόρμηση, εντάξει, ή αν είστε σε κάποιο σώμα ασφαλές, υπάρχει και θήκη για τουρνικέ και μπορείτε να το έχετε πάνω σας. Θα το βρείτε σε κάποια φαρμακεία, μπορεί να το πουλάνε εδώ στην Ελλάδα, αλλιώς σε μαγαζιά όπου πουλάνε αξεσουάρ για σώματα ασφαλείας. Ενδεικτικά, όπως και σε κάθε βίντεο, έτσι και σε αυτό, κάτω στην περιγραφή θα σας βάλω ένα σύνδεσμο με το που μπορείτε να το βρείτε εδώ στην Ελλάδα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να το προσαρμόσει πάνω του ο καθένας και μόνος του, χωρίς βοήθεια. Πότε το χρησιμοποιούμε? Το χρησιμοποιούμε όταν κάποιος έχει τραυματιστεί και δεν μπορούμε να σταματήσουμε την αιμορραγία. Αν ασκήσουμε πίεση πάνω του και η αιμορραγία συνεχίσει, πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Και τι εννοούμε να ασκήσουμε πίεση? Να πέσουμε πάνω του και να πιέζουμε με όλο το βάρος μας. Εντάξει. Πάμε λίγο να το δούμε, να το ανοίξουμε καταρχήν. Είναι ένα σημάντος όπως σας είπα. Εντάξει. Τον ανοίγουμε. Και ας υποθέσουμε τώρα ότι έχω χτυπήσει στο χέρι μου. Εδώ στο χέρι μου θα το περάσω. Θα το βάλουμε, συνήθως το βάζουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Γιατί δεν ξέρουμε πού ακριβώς, μπορεί να μην ξέρουμε μάλλον πού ακριβώς έχει χτυπήσει ο άλλος, αν φοράει ειδικά μακριά ρούχα. Μπορεί να φοράει ένα μπλουζάκι όπως εγώ τώρα καλή ώρα και βλέπουμε ότι έχει χτυπήσει πιο κάτω, το προσαρμόζουμε λίγο πιο πάνω από το χτύπημά του. Εάν φοράει κάτι μακρύ και δεν μπορείτε να δείτε πού έχει χτυπήσει ακριβώς, το βάζετε όσο πιο ψηλά γίνεται, για παράδειγμα κοντά στη μασχάλη. Εγώ τώρα θα το προσαρμόσω κάπου εδώ. Εντάξει. Η πλευρά που θα τραβήξουμε το λιμάντα για να σφίξουμε, πάντα εσωτερικά προς εμάς, και δείτε το πόσο απλό είναι. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχω βοήθεια κάποιον για να το σφίξω. Τώρα το περνάμε από κάτω. Εντάξει. Και πιάνουμε τη λαβή που έχει εδώ. Πιάνουμε τη λαβή και γυρίζουμε. Το γυρίζουμε όσες φορές μπορούμε, εντάξει, όσο πιο σφιχτά μπορούμε. Και το κλειδώνουμε μετά από πάνω με τον ημάντα. Τέλος, έχει αυτό εδώ πέρα τον άσπρο τον ημάντα το μικρό. Το βάζουμε από πάνω και κλειδώνει, ο οποίος γράφει εδώ time. Είναι καλό να βάλουμε τι ώρα χρησιμοποιήσαμε το τουρνικέ πάνω μας ή σε κάποιον άλλον, γιατί μπορούμε να το έχουμε πάνω του μέχρι και 2 ώρες. Θα πρέπει μετά να το μεταφέρουμε στο πλησιέστερο νοσοκομείο. Οπότε είναι κάτι το οποίο όμως, αν το χρησιμοποιήσουμε, μπορούμε να σώσουμε το άκρο κάποιου ανθρώπου. Οπότε είναι καλό να το σφίξουμε καλά, όχι χαλαρά. Όσο και να μας λέει ο άλλος ότι πονάω, λίγο χαλάρωσέ το, δεν πρέπει να το κάνουμε. Πρέπει να το αφήσουμε εκεί πέρα. Αν υποθέσουμε ότι βάλαμε όμως ένα τουρνικέ και συνεχίζει η αιμορραγία ακόμα, πρέπει να εφαρμόσουμε και δεύτερο. Λίγο πιο κάτω ή λίγο πιο πάνω, ανάλογα. Τώρα, εάν δεν έχετε δεύτερο τουρνικέ, ίσως με κάποιο σκοινί, με κάποιον ημάντα που μπορεί να έχετε εσείς στο αυτοκίνητό σας, στο σάκο σας, να χρειαστεί να το κάνετε. Πάντως, όταν το χρησιμοποιήσετε, θα πρέπει μέσα σε το πολύ 2 ώρες να έχει μεταφερθεί ο ασθενής στο νοσοκομείο. Αν αργήσει παραπάνω, ίσως και να χάσει κάποιο άκρο του, ίσως και όχι όμως. Κάποια πραγματάκια αυτά που δείχνω
πιθανόν να μην χρειαστεί να τα εφαρμόσετε και ποτέ, να μην σας χρειαστούν τέλος πάντων ιδιαίτερα, αλλά μία φορά θα χρειαστούν, μία φορά θα γίνει στραβή που λέμε, οπότε καλό είναι να τα έχουμε στην άκρη. Στο φαρμακείο, στο αυτοκίνητό μας, όπως είπα, είναι καλό να το έχουμε. Τώρα, αφού το χρησιμοποιήσουμε, κάνουμε τη δουλειά μας, πρέπει μετά κάπως να το τυλίξουμε πάλι και έχει ένα συγκεκριμένο τρόπο για να είναι και εύκολο μετά για να το ανοίξετε πάλι αν χρειαστεί να το χρησιμοποιήσετε. Πιάνουμε το λιμάντα, το φέρνουμε εδώ πάνω, εντάξει, κουμπώνει, ξανά, κουμπώνει, το πιέζουμε εδώ, ξανά, κουμπώνει, τέλος παίρνουμε εδώ την κόκκινη ακρούλα και το περνάμε από πάνω. Έτσι ώστε αν το ξαναχρειαστούμε, από εδώ που το πιάνουμε τα δύο άκρα, το τραβάμε και ανοίγει. Βέβαια σημαντικό είναι και όπως είπαμε, επειδή γράφουμε την ώρα, πιστεύω θα υπάρχει ένα στυλό, ένας μαρκαδόρος για να γράψετε, ή αν δεν έχετε θα πρέπει να θυμάστε την ώρα που το βάλετε. Γιατί θα σας το ρωτήσουν και στο νοσοκομείο δεν θα πάτε. Όπως είπα, μία φορά θα χρειαστεί κάτι τέτοιο. Καλό είναι να το έχουμε και να ξέρουμε να το χρησιμοποιούμε πρωτίστως. Όχι απλά να το έχουμε, αλλά και να ξέρουμε να το χρησιμοποιούμε. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να πω την αλήθεια, δεν έχει τύχει να το χρησιμοποιήσω ποτέ σε πραγματική συνθήκη. Για να σας πω ότι το έχω χρησιμοποιήσει, έτυχε κάτι επίγον και το χρησιμοποίησα. Καθαρά αεραστεχνικά, σε μένα, σε κάποιον φίλο μου, αλλά σε έκτακτη ανάγκη δεν έχει τύχει να χρησιμοποιήσω. Αλλά θα πρέπει σίγουρα όταν θα το χρησιμοποιήσετε να είσαστε όσο το δυνατόν πιο ψύχρεμοι γίνεται, ώστε να το κάνετε σωστά. Γιατί αν υπάρχει λίγο σοβαρός τραυματισμός, καμιά φορά λίγο τα χάνουμε, είναι λίγο το αίμα που βλέπουμε, φωνάζει αυτός που χτύπησε, οπότε λίγο χάνουμε την ψυχραιμία μας. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε like και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα.